Καλησπέρα σας, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα, καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Έγινε ένα θερινό σχολείο και είχε αυτό το θέμα, κύριε Παυλίδη, και θέλαμε πολύ να ακούσουμε κάποια πράγματα γύρω από αυτό. Ναι, σας ευχαριστώ καταρχάς για την πρόσκληση και για την ευκαιρία που μου δίνετε. Να πω εδώ ότι αυτή η πρωτοβουλία ξεκίνησε πριν από 10 χρόνια. Φέτος είχαμε, ας το πούμε, την πρώτη επέτειο των 10 χρόνων. Και για να καταλάβουν οι ακροατές σας, ακόμα σε εθνικό επίπεδο δεν υπάρχουν προδιαγραφές για την εκπαίδευση των ανθρώπων, των ερευνητών που ασχολούνται με πειράματα σε ζώα. Εμείς ήρθαμε πριν από 10 χρόνια να καλύψουμε αυτό το κενό, με την ιδιαίτερη ευαισθησία που έχουν οι επιστήμονες να εξασφαλίζουν την υγεία και θα έλεγα και την ευημερία των πειραματόζων. Και όταν μιλάμε για πειραματόζα στη δικιά μας περίπτωση, μιλάμε για τα ποντίκια, τους αρουραίους και ένα είδος ψαριού που λέγεται ζέμπρα, φύς, δηλαδή ψάρι ζέμπρα. Αυτό το ξεκινήσαμε πριν από 10 χρόνια και τώρα μάλιστα αυτή τη βδομάδα ολοκληρώνεται η 10η επέτειος της αυτού του θερινού σχολείου. Οπότε ο στόχος μας είναι πραγματικά να εκπαιδεύσουμε και να καλύψουμε αυτό το κενό που υπάρχει, αλλά να τονίσω ότι δεν αφορά μόνο Έλληνες, δεν συμμετέχουν μόνο Έλληνες, έχουμε συμμετοχές από όλη την Ευρώπη, θα έλεγα και από όλο τον κόσμο. Ένα περίπου 20-25% των συμμετεχόντων κάθε χρόνο είναι από χώρες έξω από την Ελλάδα. Mm-hmm. Αυτό σημαίνει και δείχνει μάλλον και την επιτυχία αυτών των μαθημάτων, ναι, έτσι, αυτής της εκπαίδευσης, κύριε Παυλίδη, ναι, ναι, που γίνεται. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί βασίζεστε ως επιστήμονες σε ζώα προκειμένου, σε κάποιο βαθμό βέβαια, έτσι, ναι, προκειμένου να παράξετε ερευνητική εργασία. Εμείς, η αλήθεια είναι, ως πολίτες και εκτός βέβαια των εργαστηρίων, έχουμε ίσως και μια μάλλον αρνητική, έτσι, εικόνα για το τι μπορεί να συμβαίνει στα εργαστήρια και ποια να είναι η μεταχείριση των ζώων που χρησιμοποιούνται, και θέλαμε λίγο να μας βοηθήσετε σε αυτό. Δηλαδή, ποια είναι τα δεδομένα τα σημερινά και οι προϋποθέσεις για να έχει ένας επιστήμονας και να χρησιμοποιεί ένα ζώο. Βεβαίως, και σας ευχαριστώ που μου δίνετε πάλι αυτή την ευκαιρία, γιατί εδώ υπάρχουν και πολλές παρανοήσεις. Καταρχάς, να πούμε ότι το πειραματόζωο, το οποίο αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο συνεισφέρει στην έρευνα, πιθανά να μην το έχουν συνειδητοποιήσει οι ακροατές σας, είναι ο άνθρωπος. Mm-hmm. Να φέρω ένα παράδειγμα στην Ευρώπη. Πρώτη και καλύτερη. Γιατί αυτό το ξεχνάμε. Δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα με νούμερα. Κάθε χρόνο στην Ευρώπη και στην Αμερική γίνονται περίπου 25.000 κλινικές έρευνες. Mm-hmm. Κλινικές έρευνες σημαίνει κάτι που είναι στη τελική φάση πριν εφαρμοστεί για θεραπείες στους ανθρώπους. Υπάρχουν κάποιοι εθελοντές οι οποίοι δέχονται να συμμετάσχουν σε αυτές τις έρευνες. Οι εθελοντές στην ουσία το κάνουν για δύο λόγους. Ο ένας είναι είτε για να πάρουν κάποια αμοιβή, που αυτό δεν είναι το κύριο. Το κύριο, όπως καταλαβαίνετε, είναι γιατί είναι άνθρωποι που πιθανά βρίσκονται σε τελικά στάδια μιας ασθένειας, οπότε είναι η τελευταία τους ευκαιρία. Αν υπολογίσουμε ότι σε κάθε κλινική μελέτη συμμετέχουν περίπου 100 άνθρωποι, 25.000 επί 100, αμέσως μιλάμε για 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους το χρόνο μόνο σε Ευρώπη και Αμερική. Ναι. Τα ζώα τώρα που χρησιμοποιούνται στην έρευνα, δεν έχουμε φυσικά ακριβή στοιχεία, το καταλαβαίνετε, κυρίως είναι τα στοιχεία από τη Μεγάλη Βρετανία, αλλά υπολογίζουμε ότι υπάρχουν περίπου 2,5 εκατομμύρια ζώα σε συνθήκες εργαστηρίου. Προσοχή, δεν χρησιμοποιούνται όλα αυτά, τα περισσότερα είναι για να γεννάνε άλλα ζώα, τα οποία να χρησιμοποιούνται σε πειραματικές διαδικασίες. Περίπου ένα 10% από αυτά θα χρησιμοποιηθεί σε πειραματικές διαδικασίες. Άρα λοιπόν αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι προφανώς δεν είναι εύκολο να σταματήσει αυτή τη στιγμή η έρευνα
στα ζώα. Πρώτα και κύρια προς όφελος του ανθρώπου, αλλά μην ξεχνάμε ότι ένα μεγάλο μέρος έρευνας γίνεται και προς όφελος των ζώων, των ίδιων. Δηλαδή να βελτιωθεί η υγεία των ζώων, ιδίως όταν μιλάμε για παραγωγικά ζώα, αγελάδες, κοτόπουλα, γουρούνια και ούτω καθεξής. Άρα αυτοί είναι οι δύο λόγοι που ακόμα επιβάλλεται να χρησιμοποιούμε ζώα για ερευνητικούς σκοπούς και για πειράματα. Ωραία, το επόμενο ερώτημα είναι είμαστε ευχαριστημένοι από αυτό? Η απάντηση είναι όχι, και γι' αυτό και γίνονται προσπάθειες στη κατεύθυνση του κάποια στιγμή να μην χρειάζεται να χρησιμοποιούμε πειραματόζωα για έρευνα που αφορά στον άνθρωπο. Δεν είμαστε ακόμα σε αυτό το σημείο. Υπάρχει από την Ευρωπαϊκή Ένωση μια κατεύθυνση να φτάσουμε σχετικά σύντομα. Το θεωρώ πολύ αισιόδοξο αυτό. Σχετικά σύντομα. Ναι, η στόχη είναι σε 15 περίπου χρόνια το 80% των πειραμάτων που γίνονται τώρα να μην γίνονται, δηλαδή να περιοριστεί πολύ. Δεν είναι εφικτό ακόμα, δεν υπάρχει τεχνολογία. Παρ' όλα αυτά πηγαίνουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Άρα, ένα, ο μεγαλύτερος αριθμός πειραματόζων, εντός εισαγωγικών το λέω, είναι ο άνθρωπος. Δύο, χρησιμοποιούμε αναγκαστικά ζώα για το καλό του ανθρώπου, αλλά και για το καλό των παραγωγικών ζώων. Και τρία, ναι, όλοι θέλουμε να φτάσουμε όσο το δυνατόν πιο σύντομα σε ένα σημείο που δεν θα χρειάζεται αυτό, ή θα χρειάζεται, αν το θέλετε, σε πολύ μικρότερο βαθμό από ό,τι σήμερα. Γιατί η προσωπική μου γνώμη είναι ότι ποτέ δεν θα φτάσουμε να πηγαίνουμε κατευθείαν από τον σωρήνα, δηλαδή από αυτά που βρίσκουμε στο εργαστήριο, να πηγαίνουμε κατευθείαν σε εφαρμογή στον άνθρωπο. Ναι. Πάντα θα χρειάζεται ένα βήμα πιο πριν. Ναι. Το να γίνεται μία μελέτη, μία έρευνα σε ένα ζώο, μας είπατε ότι αυτά που συνήθως χρησιμοποιείται είναι ποντίκια, αρουραί και το ψάρι ζέμπρα. Το ζέμπρα, ναι, το ψάρι ζέμπρα, ναι. Έχουν κάποιες ομοιότητες, να το πούμε έτσι, με το ανθρώπινα στοιχεία. Ναι. Ναι, αν περιοριστούμε στα ποντίκια και στους αρουραίους, ναι. Όλα αυτά και τα δύο είναι οργανισμοί, αυτό που λέμε, που έχουν προέλθει έχοντας κάποια συγκεκριμένη γενετική τροποποίηση που εκφράζει μια συγκεκριμένη ασθένεια. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να έχουμε κάποια ποντίκια τα οποία έχουν υψηλή χοληστερόλη για να μπορέσει να μελετήσει την αθυροσκλήρωση, τη στεφανιαία νόσο κτλ. Άρα έχουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Τώρα, γιατί υπάρχουν πολύ μεγάλες ομοιότητες στο γενετικό υλικό μεταξύ αυτών των πειραματοζώων και του ανθρώπου, όσο και αν ακούγεται περίεργο, έχουν μια ομοιότητα που μπορεί να φτάσει στο 95%. Μας εκπλήσει βέβαια αυτό, ναι. Ναι, είναι πολύ μεγάλη. Είναι πολύ μεγάλη. Άρα, μελετώντας κάποιες μέσω γενετικών τροποποιήσεων κάποιες ασθένειες, μπορείς να δεις και φάρμακα τα οποία θα αναστείλουν ή θα κρατήσουν σταθερή την εξάπλωση της ασθένειας. Ναι. Είναι δηλαδή, δεν είναι τα ποντίκια που βλέπουμε στον αγρό ή τους αρουραίους, είναι ποντίκια τα και αρουραίοι που έχουν δημιουργηθεί στο εργαστήριο και έχουν συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, κυρίως κάποιες ασθένειες. Ναι, για να μπορέσουν να σας βοηθήσουν σε αυτό που θέλετε. Να μελετηθούν, ναι, ακριβώς. Ένα πειραματόζωο σημαίνει ότι υποφέρει, κύριε Παυλίδη? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, η απάντηση, να το πω έτσι, είναι όχι. Γιατί, όχι, δεν είναι θέμα, γιατί θα μπορεί ο κρατής να πει, το λέει ένας επιστήμονας, το συμφέρει. Πρώτον, δεν πρέπει να υποφέρει, και το λέμε με καθαρά συμφερματολογικούς λόγους, γιατί αν υποφέρει, σημαίνει ότι δεν θα είναι καλά τα αποτελέσματα της έρευνας που θα πάρεις. Αν δηλαδή έχεις ένα ζώο το οποίο είναι άρρωστο, ενώ εκτός από αυτό που παράδειγμα έτσι είπαμε να έχει υψηλή χοληστερόλη, αν έχει και προβλήματα στο να κινηθεί ή προβλήματα στο να φάει ή προβλήματα στο δέρμα του, προφανώς αυτό το ζώο δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις σε μια σωστή επιστημονική ανάλυση. Άρα το πρώτο το οποίο φροντίζουμε είναι να είναι καλά, να έχουν μια καλή κατάσταση, να το πω έτσι. Ναι. Να μπορούν να έχουν σωστή διατροφή, να μπορούν να έχουν σωστές συνθήκες υγιεινής,
κοινωνικές σχέσεις που έχουν μεταξύ τους να τις σεβόμαστε. Όλα αυτά λοιπόν είναι καθαρά για να μπορείς να έχεις καλά αποτελέσματα στην έρευνα. Με αυτή την έννοια φροντίζουμε όχι μόνο να μην υποφέρουν, αλλά να περνάνε και καλά όσο ζουν. Τέλος, όταν εμφανιστεί κάποιο πρόβλημα, εκεί με βάση την νομοθεσία θα πρέπει να παρέμβει ο αρμόδιος κτηνίατρος και να σταματήσει με τους τρόπους που εδείκνυται την περαιτέρω, το να μην υποφέρει περαιτέρω, όπως αντίστοιχα γίνεται και στις περιπτώσεις που έχουμε κατοικίδια ζώα που ο κτηνίατρος θα σου πει ότι δεν μπορεί να ζήσει παραπάνω, είναι εις βάρος του ζώου. Άρα για αυτούς τους δύο λόγους στις περισσότερες περιπτώσεις δεν πρέπει να υποφέρει το ζώο και δεν υποφέρει. Κάπου είχα... Αυτός είναι και ο σκοπός του κόσμου, δηλαδή να διδάξουμε αυτά τα πράγματα στους συμμετέχοντες. Ναι. Κάπου είχα ακούσει για πειράματα σε χιμπατζίδες, που είναι κάτι άλλο βέβαια, και σε εργαστήρια στις Ηνωμένες Πολιτείες, τουλάχιστον αυτό είχα ακούσει, που εκεί είναι πολύ πιο σφιχτά και πολύ, πολύ αυστηρός ο έλεγχος. Ναι. Δηλαδή ότι αν πάθει κάτι ένα τέτοιο πειραματόζω που κοστίζει και πάρα πολύ, ένας χιμπαντζής, υπάρχουν εισαγγελικές παρεμβάσεις, υπάρχουν έλεγχοι. Βεβαίως. Σωστά. Βεβαίως, έτσι είναι ακριβώς όπως το λέτε, αν και έχει περιοριστεί πάρα πολύ η έρευνα στους χιμπατζίδες, σε κάποια άλλη ήδη έχουν καταργηθεί, δηλαδή στους ουρακοτάγκους και σε κάποια άλλη ήδη, να το πω έτσι, από μαϊμούδες. Έχει απαγορευτεί η έρευνα και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Και εκεί που συνεχίζεται είναι μόνο για ασθένειες που δεν μπορούν να τις, που δεν μπορούμε να τις μελετήσουμε σε άλλα ζώα. Για παράδειγμα, το έμπολα, ξέρετε, που είναι αυτή η ίωση που πεθαίνουν πολλοί άνθρωποι στην Αφρική. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει σε ποντίκια και σαρουραίους. Άρα για μια τέτοια περίπτωση, ας πούμε για το AIDS, που και αυτό δεν μπορεί να το μιμηθείς σε ποντίκια, αρουραίους και ψάρια, μόνο για τέτοιες ασθένειες, έφερα δύο παραδείγματα, μόνο σε αυτές τις ασθένειες και κάτω από πολύ πολύ, πολύ αυστηρές συνθήκες γίνονται πειράματα σε, τα λέμε εμείς, πρωτεύοντα, σε χιμπαντζίδες, όπως είπατε. Και να πω και κάτι τελευταίο που μιας και το βάλατε σε νομική διάσταση. Στην Αμερική, με βάση απόφαση δικαστηρίου, πολλοί χιμπαντζίδες, αν θυμάμαι καλά, πάνω από 50, που πλέον ζήτησαν από τα πειράματα και δεν χρησιμοποιούνται πλέον για πειραματόζωα, τους αποδόθηκε σύνταξη εντός εισαγωγικών, με την έννοια ότι, όπως είπατε, πήγανε σε συγκεκριμένο χώρο για να μπορέσουν να ζήσουν το υπόλοιπο της ζωής τους και είχαν εξασφαλιστεί από το κράτος όλα τους τα έξοδα, από διατροφή, γιατρούς, διαμονή και όλα αυτά, που δείχνει και την ευαισθησία πλέον και σε νομικό επίπεδο να προστατευτούν τα πρωτεύοντα, οι χιμπατζίδες, παρότι ήταν πειραματόζωα. Ναι. Οπότε ναι, ισχύει αυτό. Αλλά λέω, επαναλαμβάνω ότι πολύ λίγα πειράματα γίνονται σε χιμπατζίδες. Πάρα πολύ λίγα πλέον. Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά, κύριε Παυλίδη, εμείς που δεν είμαστε σε αυτούς τους χώρους και δεν γνωρίζουμε κιόλας, να έχουμε μια εικόνα για το τι συμβαίνει εκεί, γιατί ό,τι συμβαίνει εκεί έχει και τον αντίκτυπο, όπως είπαμε, σε όλη την ανθρωπότητα, αλλά το θέμα δεν είναι να ζούμε εμείς και να πεθαίνουν, ας πούμε, τα ζώα. Μας ξεκαθαρίσατε αυτό το κομμάτι με λεπτομέρεια. Έτσι είναι, και αν με επιτρέπετε να σας διακόψω, γιατί όπως είπα πριν, ο άνθρωπος πηγαίνει εθελοντικά. Ενώ τα πειραματόζωα δεν έχουν την ευκαιρία να τους ρωτήσουμε αν θέλουν ή όχι. Ναι, σωστά. Άρα πρέπει να είμαστε ευαίσθητοι ως προς αυτό. Ναι, έχετε δίκιο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παυλίδη, για αυτή την όμορφη συζήτηση. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Καλή συνέχεια ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Yeah.